Τους ονομάζουμε συνηθισμένους ανθρώπους. Είναι άνθρωποι που δείχνουν το σωστό δρόμο, αν και στους ίδιους δεν τον έδειξε κανείς. Άνθρωποι με λαμπερό βλέμμα, σε λερωμένα πρόσωπα. Υπεράνθρωποι με μπέρτες και μάσκες που δεν γίνονται ταινίες. Άνθρωποι που κρατάνε καθαρό το δικό τους κομμάτι του δρόμου, που θυμούνται ότι είναι φτιαγμένοι από χώμα, με δυνατές γροθιές κι ας μοιάζουν αδύναμοι. Άνθρωποι μικροί που χτίζουν γίγαντες, που νοιάζονται, που προσπαθούν, που δεν τα παρατάνε ποτέ. Τους ονομάζουμε συνηθισμένους ανθρώπους, αν και μόνο συνηθισμένα πράγματα δεν κάνουν. Στη Wind για όλους αυτούς τους ανθρώπους προσπαθούμε. Μειώνουμε σταθερά τις τιμές μας, εξελίσσουμε συνεχώς το δίκτυό μας, δημιουργούμε συνεργασίες για να σας προσφέρουμε πάντα τις καλύτερες υπηρεσίες. Γιατί όταν οι άνθρωποι προσπαθούν, οι εταιρείες πρέπει να προσπαθούν περισσότερο.